αρχικό εθνικό όνομα των Ελλήνων ενδεχομένως ήταν το όνομα Δαναή, από την Ινδοευρωπαϊκή ρίζα Δαν, που σημαίνει νερό, σταγόνα. Εξού και το όνομα Δανάη ή το όνομα ποταμών, όπως Ιριδανός κλπ. Όπως επίσης το όνομα Γρεκή, που εντοπίζεται ως φαίνεται αρχικά στην περιοχή της Ηπείρου. Το ότι οι Έλληνες επί μακρόν ονόμαζαν τους εαυτούς τους Γρεκούς αναφέρεται σε πολύ μεταγενέστερη ελληνική επιγραφή του 4ου αιώνα π.Χ., στην οποία αναγράφεται «Έλληνες ονομάστησαν το πρώτερον Γρεκοί καλούμενοι». Ο δε Αριστοτέλης, αναφερόμενος στη Δωδόνη της Ηπείρου και τους εκεί Σελούς, γράφει πως στην περιοχή όκουν οι Σελοί και οι καλούμενοι τότε μεν Γρεκοί, νυν δε Έλληνες. Από το Γρεκί προέρχεται ο λατινικός όρος Γκρέκους. Τον όρο αυτόν πήραν οι Ρωμαίοι από τους κατοίκους των πολυάριθμων ελληνικών απικιών της Κάτω Ιταλίας και της Σικελίας, που είχαν αρχίσει ήδη να δημιουργούνται από τον 8ο αιώνα π.Χ., κυρίως από τους εκεί Ερετρείς και Βιωτούς Απίκους, που ήταν συνδεδεμένοι με την περιοχή Γραία του Οροπού, και εξ αυτού ονόμαζαν τους εαυτούς τους Γραίες ή Γρεκούς. Από αυτό το λατινικό Γκρέκους οι Έλληνες ονομάζονται έκτοτε στις ευρωπαϊκές γλώσσες Greeks, Greks, Greci, Griechen κλπ.